Αν ο Χριστός γεννιόταν σήμερα στο σπίτι σου, δεν θα ζητούσε στολισμούς, φώτα και τραπέζια γεμάτα. Δεν θα ζητούσε τελειότητα. Θα ζητούσε μια καρδιά ήσυχη και ταπεινή. Θα ερχόταν σιωπηλά, όπως τότε, όχι για να εντυπωσιάσει, αλλά για να σώσει. Τα Χριστούγεννα δεν είναι μια ημερομηνία, είναι μια πρόσκληση. Να αδειάσουμε την καρδιά μας από εγωισμό, θυμό και φόβο, για να βρει χώρο να γεννηθεί ο Θεός μέσα μας. Αν σήμερα νιώθεις κουρασμένος, μόνος ή πληγωμένος, μην απογοητεύεσαι. Εκεί ακριβώς γεννιέται ο Χριστός. Στη φτώχεια της ψυχής, στη σιωπή, στην ανάγκη. Δεν μας ζητάει να είμαστε Άγιοι για να έρθει. Έρχεται για να μας κάνει Αγίους. Άνοιξε την καρδιά σου και άφησε το Χριστό να γεννηθεί μέσα σου.